θα γίνει, τα ρούχα βγάζει εκείνη, θα σκίσει, κουνιέται, κανείς δεν κρατιέται. Φώτα χτυπάνε, το πάτωμα καίει, το μαγαζί καταραίει. Φώτα χτυπάνε, το πάτωμα καίει, απόψε χάνω τον έλεγχο. Μπαίνω, κοιτάς, σκύβεις, μιλάς, τα φώτα πέφτουν πάνω μου και εσύ χαμογελάς. Ξέρεις πως πάει, ξέρεις ποιος είναι δίπλα μου, έλα δίπλα μου μείνε. Ελλάδος, το θέλω τόσο, αυτό που ονειρευόσουνα κι εγώ θα στο δώσω. Έλα πιο κοντά μου, πάνω μου άστο, κούνατο, μωρό μου σπάστο.